iPad και εκπαίδευση. Το 370 π.Χ. ο Πλάτων έγραψε το διάλογο του Φέδρος. Στο δεύτερο τμήμα του διαλόγου, το θέμα που εξετάζεται είναι η φύση της γνήσιας ρητορικής. Ο Σωκράτης διηγείται την ιστορία του Αιγύπτιου Θεύτ, που εφήβρε ανάμεσα στα άλλα και τα γράμματα, τη γραφή. Όταν ο Θεύτ έδειξε στο βασιλιά της Αιγύπτου Θαμού στην εφεύρεσή του λέγοντας «Βασιλιά μου, η γνώση αυτών των πραγμάτων θα κάνει τους Αιγυπτίους πιο σοφούς και δυνατότερους στη μνήμη, γιατί βρέθηκε το φάρμακο της σοφίας και της μνήμης». Ο Θαμούς του απάντησε «Δεν βρήκες το φάρμακο της μνήμης, αλλά της υπενθύμησης, και έτσι παρέχεις στους μαθητές σου μια φαινομενική σοφία, όχι την αλήθεια. Γιατί με την τέχνη που προσφέρεις θα ακούσουν πολλά χωρίς να τα διδαχτούν και συνακόλουθα θα πιστέψουν ότι ξέρουν πολλά, ενώ στην πραγματικότητα στις περισσότερες περιπτώσεις στερούνται τις γνώσεις και θα είναι δύσκολο στο να το συναναστρέφεται κανείς, αφού έτσι αντί σοφοί θα έχουν γίνει δοκισίσοφοι». Η διστακτικότητα και η αρνητική κριτική του Σωκράτη απέναντι στην επανάσταση της συγγραφής, παρά τις επιμέρους σημαντικές επισημάνσεις του, δεν εμπόδισε βέβαια την πρόοδο να συντελεστεί και να κάνει η ανθρωπότητα με την ανακάλυψη και χρήση της γραφής το πρώτο αποφασιστικό βήμα. Τον 15ο αιώνα μετά Χριστόν, ο Γουτεμβέργιος έκανε το δεύτερο σημαντικό βήμα με την τυπογραφία του και το βιβλίο μπήκε σταδιακά σε κάθε σπίτι, έγινε προσιτό στον καθένα μας. Το τρίτο βήμα της Επανάστασης νομίζω πως αρχίζουμε να ζούμε όλοι μας. Πρόκειται για το iPad και γενικότερα τις ταμπλέτες. Το iPad είναι ένας υπολογιστής που αναπτύσσεται από την εταιρεία Apple, βασισμένος στην οθόνη αφής. Η αναγγελία της παραγωγής του έγινε στις 27 Ιανουαρίου 2010 και θεωρείται ότι ανήκει σε μια κατηγορία μεταξύ των έξυπνων τηλεφώνων και του φορητού υπολογιστή. Το iPad έχει μια LED οθόνη πολυαφής 9,7 ιντσών, 25 εκατοστών περίπου, χωρίς ενσωματωμένο κανονικό πληκτρολόγιο, 16 έως 64 GB μνήμης, καθώς και ανάμεσα σε πολλά άλλα ασύρματη δικτύωση Wi-Fi 802.11n. Tablet PC, ταμπλέτες και άλλων εταιριών κυκλοφορούν ήδη ή πρόκειται να κυκλοφορήσουν το επόμενο διάστημα εκατοντάδες. Αναφέρουμε ενδεικτικά το One Laptop per Child, την εμπνευσμένη δημιουργία του Έλληνα ερευνητή στο MIT Νικόλα Νεγρεπόντι, που είναι άγνωστο πότε ακριβώς θα κυκλοφορήσει στην τρίτη εκδοχή του, τις πάμπολες συσκευές με λειτουργικό Android, όπως παραδείγματος χάριν το Zoom της Motorola ή το Galaxy Tab της Samsung, το Iconia Tab A500 της Acer, το Kindle της Amazon, που έχει μόνο ασπρόμαυρη οθόνη αλλά θεωρητικά πιο ταιριαστή στην ανάγνωση βιβλίων, εργασία για την οποία κυρίως προορίζεται, το Touchpad της Hewlett Packard, το BlackBerry Playbook της RIM και άλλα πολλά. Τι μπορεί να κάνει κανείς με μία ταμπλέτα? Θα εξετάσουμε κυρίως την περίπτωση του iPad, μια και αυτό έχω αγοράσει το Μάρτιο του 2010 μέσω του αγγλικού eBay, με κατά περίπτωση αναφορά και σε άλλες συσκευές όταν διαφοροποιούνται από το iPad. Οι αναφορές μας θα επικεντρωθούν στην εκπαιδευτική κυρίως αποστολή των ταμπλετών. Το πρώτο πράγμα που μπορεί να κάνει κανείς με το iPad είναι να διαβάσει βιβλία, περιοδικά, έγγραφα, σημειώσεις και ό,τι άλλο θελήσει. Μπορεί να έχει στη συσκευή του χιλιάδες βιβλία και μάλιστα σε εμπλουτισμένη μορφή. Κείμενο, εικόνες, φωτογραφίες, αφήγηση, βίντεο, σημειώσεις, διαγράμματα, υπερσυνδέσμους στο διαδίκτυο, τρισδιάστατη απεικόνηση, ενσωμάτωση πειραμάτων, αναπαραστάσεις μαχών, μνημείων και άλλα πολλά. Η κατεξοχήν εφαρμογή ανάγνωσης βιβλίων που προσφέρει η ίδια η Apple με την αγορά του iPad είναι το iBooks.
Αγόρασα πρόσφατα το βιβλίο της Ιωάννας Καριστιάνη «Τα Σακιά» στην ηλεκτρονική του μορφή για το iPad. Πρόκειται για αρχείο με κατάληξη EPUB, συνηθισμένη μορφή των βιβλίων για ανάγνωση από ταμπλέτες. Μπορεί ακόμα να διαβάσει κανείς βιβλία σε μορφή PDF ή και βιβλία που είναι ειδική εφαρμογή φτιαγμένη για iPad, App Applications. Από το iPad περιηγήθηκα στον ιστότοπο του εκδοτικού οίκου Καστανιώτης. Βρήκα το βιβλίο στην τιμή των 9,90 ευρώ. Δυστυχώς έχει ΦΠΑ 21%, ενώ η χάρτινη έκδοση μόνο 4%. Αυτό βέβαια αναμένεται να εξομαλυνθεί εν καιρό. Ούτε να περιμένω να το φέρουν τα βιβλιοπωλεία, αν το πάρουν η είδηση, ούτε να πληρώσω τα 16,88 ευρώ που κάνει η χάρτινη έκδοση. Ευκολία, οικονομία, αποτελεσματικότητα. Όσο για το βιβλίο «Η 7η αίσθηση» του Μίμη Ανδρουλάκη, μου δόθηκε η δυνατότητα να το αγοράσω σε όποια τιμή επιθυμούσα. Πλήρωσα 5 ευρώ. Τόση θεωρώ ότι πρέπει να είναι η τιμή ηλεκτρονικών εκδόσεων που είναι απαλλαγμένες από κόστη εκτύπωσης, μεταφοράς, μεταπώλησης κτλ. Δεν έχει βέβαια την αίσθηση και τη μυρωδιά του χαρτιού, για όσους φετιχιστές επιμένουν ακόμη στην υλική επαφή με το βιβλίο. Όλο όμως είναι μια συνήθεια. Προσωπικά δυσκολεύομαι να διαβάσω πλέον έντυπη έκδοση. Θυμάμαι στην εποχή της μετάβασης από τη δραχμή στο ευρώ. Έλεγα πως ποτέ δεν θα συνηθίσω το νέο νόμισμα. Και τώρα δυσκολεύομαι να θυμηθώ αν 100.000 δραχμές ήταν πολλά ή λίγα χρήματα. Λέτε να τις βρούμε πάλι μπροστά μας λόγω της οικονομικής συγκυρίας. Φυσικά είναι ανεπανάληπτη η αίσθηση ελευθερίας που σου δίνεται από την ταμπλέτα. Μπορείς να διαβάσεις το κείμενο οπουδήποτε. Στο γραφείο, στη βεράντα, στο μπάνιο, στο κρεβάτι, στο σκοτάδι, να την έχεις ανα πάσα στιγμή μαζί σου, μέσα στην ειδική προστατευτική θήκη της, να τη μεταφέρεις όπου θες. Σκεφτείτε και τα πλεονεκτήματα για τους μαθητές και τα σχολικά τους βιβλία. Δεν χρειάζεται να κουβαλούν μια βαριά τσάντα στο σχολείο, γεμάτη με τα τούβλα που το βάρος τους λυγίζει τη μέση τους και τους δημιουργεί προβλήματα. Μόνο το iPad ή κάποια παρεμφερή ταμπλέτα. Πάντα έχουν όλα τα βιβλία μαζί τους και όλες τις εργασίες τους. Τέρμα πια οι δικαιολογίες ότι ξέχασαν κάποιο στο σπίτι ή ότι το έχασαν. Και μέσα από την ταμπλέτα έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο, αλλά και σε άλλες πολλές πηγές γνώσης. Παραδείγματος χάριν, βιβλιοθήκες διάφορες, ακόμα και οι δημοτικές ή οι σχολικές θα μπορούσαν να είναι σε ηλεκτρονική μορφή και να δανείζουν τα βιβλία τους στους μαθητές αλλά και τους καθηγητές. Ήδη η Google έχει ψηφιοποιήσει εκατομμύρια βιβλία και ελληνικά, ενώ ανάλογα προγράμματα τρέχουν και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Και βέβαια, στα σχολικά βιβλία προσφέρεται άμεση και δωρεάν αναβάθμιση σε καινούργιες εκδόσεις. Τέρμα πια οι παρελεύσεις ετών και η οικονομική κρατική αιμορραγία για να διορθωθούν παρατυπίες και να γίνουν προσταφαιρέσεις σε βιβλία. Θυμίζω πόσα χρόνια πέρασαν για να αλλάξει το βιβλίο ιστορίας της έκτης δημοτικού πριν λίγα χρόνια. Εδώ απαιτείται να ανοίξω μια παρένθεση. Δεν υποστηρίζω ότι πρέπει να καταργηθούν αμέσως ούτε και όλα τα βιβλία σε χάρτινη μορφή. Κάθε άλλο. Κάποια βιβλία, για παράδειγμα λογοτεχνικά, καλό θα ήταν να κυκλοφορούν και σε έντυπη μορφή και μάλιστα με μεγαλύτερη επιμέλεια από όσοι δείχνουν τώρα οι εκδοτικοί οίκοι που πολλές φορές εκδίδουν μεγάλο όγκο βιβλίων με απαράδεκτα αισθητικά αποτελέσματα. Αλλά και για την κρατική οικονομία βλέπω να προκύπτουν πολλά θετικά. Ο υποκατάργηση Οργανισμός Εκδόσεως Διδακτικών Βιβλίων, ο οποίος παράγει κάθε χρόνο 1.200 τίτλους σε 45 εκατομμύρια αντίτυπα και έχει ένα προϋπολογισμό περίπου 43 εκατομμύρια ευρώ ανά έτος, θα μπορούσε να μειώσει δραματικά τον προϋπολογισμό του, καταργώντας τα κόστη εκτύπωσης και μεταφοράς και περιορίζοντας τα κόστη παραγωγής, αν κάθε μαθητής εφοδιαζόταν από το κράτος με μια ταμπλέτα. Το κόστος της θα μπορούσε να ήταν γύρω στα 200 ευρώ για μια συσκευή με λειτουργικό Android, το οποίο είναι δωρεάν, ή και γύρω στα 100 ευρώ για την τρίτη εκδοχή του One Laptop Per Child. Κάθε μαθητής, για παράδειγμα στην πρώτη γυμνασίου, θα μπορούσε να λαμβάνει μια τέτοια συσκευή και να την έχει μέχρι την τρίτη λυκείου, ενδεχομένως και στη διάρκεια των πανεπιστημιακών του σπουδών, ως βασικό εργαλείο μελέτης. Το όλο σύστημα θα μπορούσε φυσικά να δοκιμαστεί στα πειραματικά σχολεία πριν περάσουμε στη μαζική εφαρμογή του.
Ένα άλλο σημαντικό θετικό στοιχείο είναι η μεγάλη ευκολία χρήσης. Με φυσικές κινήσεις, σαν να ξεφυλίζουμε ένα βιβλίο. Ακόμη και πολύ μικρά παιδιά εξοικειώνονται πανεύκολα και γρήγορα με τη συσκευή και δεν είναι τυχαίο πως με το iPad στον νηπιαγωγείο θα πηγαίνουν τον προσεχή Σεπτέμβριο πολλοί πεντάχωροι μαθητές στις Ηνωμένες Πολιτείες. Τα tablet PC έχουν αναγνωριστεί επίσημα ως εκπαιδευτικά εργαλεία σε διάφορες πολιτείες, με τα κατά τόπους σχολικά συμβούλια να εισάγουν τις ταμπλέτες στην εκπαιδευτική διαδικασία, αντικαθιστώντας σταδιακά τα μολύβια και τα τετράδια. Τελευταίο πλεονέκτημα, άφησα να αναφέρω αυτό της περιβαλλοντικής προστασίας. Εκατομμύρια τόνοι χαρτιού κάθε χρόνο καταλήγουν στην καλύτερη περίπτωση στην ανακύκλωση, ενώ αν μιλάμε για την Ελλάδα, πετιούνται απλώς στα σκουπίδια. Σε παγκόσμιο επίπεδο, το 70% των 335 εκατομμυρίων τόνων χαρτιού που χρησιμοποιεί ο κόσμος ετησίως προέρχεται από φυσικές πηγές, κυρίως αρχαίγωνα δάση. Πράγμα που σημαίνει ότι η χρήση ταμπλετών, όχι μόνο για τα βιβλία που διαβάζουμε, αλλά και για τις εφημερίδες, τα περιοδικά, τα διαφημιστικά, τους καταλόγους, τις οδηγίες χρήσης των προϊόντων και άλλα όνου και στην αριθμός, θα συνέβαλε στην προστασία του περιβάλλοντος σε μεγάλο βαθμό, με την προϋπόθεση ότι επιλέγουμε αυτές τις ταμπλέτες που κατασκευάζονται με ανακυκλωμένα υλικά φιλικά προς το περιβάλλον. Βέβαια, η χρήση ταμπλετών ενέχει και αρκετά αρνητικά στοιχεία αλλά και κινδύνους διάφορους. Θα ξεκινήσω αναφέροντας μια νέα νορβηγική έρευνα που έρχεται να υπενθυμίσει τους παραδοσιακούς τρόπους μάθησης, αφού σύμφωνα με αυτήν, οι μαθητές και οι ενήλικοι που γράφουν με το χέρι τους μαθαίνουν καλύτερα συγκριτικά με όσους χρησιμοποιούν το πληκτρολόγιο ενός υπολογιστή. Το ίδιο συμβαίνει και με όσους διαβάζουν από ένα βιβλίο αντί από μία οθόνη. Να υπενθυμίσω φυσικά πως η έρευνα αυτή δεν έλαβε υπόψη τις ταμπλέτες που δεν είχαν κυκλοφορήσει όταν διεξαγόταν και να θυμίσω την άσχημη εμπειρία του καθενός μας που καλείται να διαβάσει ένα μεγάλο κείμενο στην οθόνη ενός υπολογιστή, έστω και φορητού. Όσον αφορά στη σχολική χρήση, δύσκολα ο καθηγητής μπορεί να ελέγξει αν οι μαθητές μελετούν το ίδιο κείμενο που πρέπει να διαβάζει εκείνη τη στιγμή όλη η τάξη και δεν χαζεύουν στο Facebook ή στο YouTube. Σπάνια μαθητές επισκέπτονται άλλες ιστοσελίδες εκτός από αυτές τις δύο. Θα προσέθετα όμως πως και με το παραδοσιακό βιβλίο, όταν το μάθημα είναι βαρετό, δύσκολα θα πείσει τους μαθητές να προσέχουν στο βιβλίο. Υπάρχει βέβαια και η λύση της εφαρμογής Idea Flight, μέσω της οποίας οι μαθητές βλέπουν στις ταμπλέτες τους ό,τι δείχνει η ταμπλέτα του καθηγητή και μόνο όταν αυτός το θελήσει τους επιτρέπει να μελετούν ό,τι αυτοί επιθυμούν. Απ' την άλλη μεριά, κάποιοι θα επικαλεστούν την εύθραυστη φύση των ταμπλετών κάθε είδους. Και αν πέσουν και αν σπάσουν, ακούω ήδη τον αντίλογο. Καταρχάς, οι μαθητές θα τα προσέχουν καλύτερα, γιατί θα τους χρησιμεύουν σε πολλές άλλες περιπτώσεις. Αφετέρου, η εξέλιξη της τεχνολογίας κάνει τις συσκευές πιο ανθεκτικές σε βαριά χρήση, ενώ σε κάθε περίπτωση οι ειδικές θήκες παρέχουν ικανοποιητική προστασία. Να αναφέρω εδώ ότι ο μικρός μου γιος έριξε το iPad στο πάτωμα από το 1 μέτρο και χωρίς να είναι στη θήκη του, αλλά ακόμη το χρησιμοποιώ κανονικά όπως και πριν. Το πιο κρίσιμο ζήτημα είναι οπωσδήποτε η επιμόρφωση των δασκάλων και των καθηγητών. Είναι τραγικό να βλέπουμε τους μαθητές μας να μας ξεπερνούν σε γνώση στη νέα τεχνολογία και αυτός ο φόβος μας είναι που θα μας αποθαρρύνει να τις χρησιμοποιήσουμε. Να συνεισφέρω όμως κάτι στη σχετική συζήτηση. Αν ο εκπαιδευτικός δεν προσπαθήσει μόνος του να μάθει, δόξα τω Θεώ το διαδίκτυο είναι γεμάτο σχετικό πληροφοριακό υλικό και μάλιστα σε βίντεο, και αν δεν ρωτήσει τους προθυμότατους να εξυπηρετήσουν συναδέλφους του, 100 επιμορφώσεις να γίνουν, δεν πρόκειται να μάθει τίποτα. Ας περάσουμε τώρα στην παρουσίαση κάποιων από τις 300.000 περίπου εφαρμογές που μπορούμε να εγκαταστήσουμε σε ένα iPad. Οι ίδιες ή ανάλογες υπάρχουν και για τις άλλες συσκευές που αναφέραμε, που θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει κάποιος φιλόλογος και όχι μόνο. Για ανάγνωση βιβλίων, περιοδικών, εγγράφων, εκτός του iBooks της Apple που ήδη αναφέραμε, απαραίτητη θεωρείται η εφαρμογή Goodreader, με την οποία μπορούμε να διαβάσουμε βιβλία σε μορφή PDF, αλλά και Doc, XLS και άλλα, όπως το Microsoft Word, Excel που συνήθως χρησιμοποιούμε. Το ενδιαφέρον άμεσα σε άλλα είναι πως μπορούμε να κρατήσουμε σημειώσεις, να υπογραμμίσουμε ένα τμήμα του κειμένου, να σχεδιάσουμε γραμμές, σχήματα και πολλά άλλα. Το Goodreader κοστίζει 4 ευρώ,
Παρόμοιες είναι οι τιμές και για τις άλλες εφαρμογές που θα αναφέρουμε. Κάποιες βέβαια είναι εντελώς δωρεάν. Άλλη εφαρμογή ανάγνωσης βιβλίων είναι και η Google Books, της ομώνυμης εταιρείας Google. Μέσω αυτής, σε λίγο καιρό, μέχρι να λυθούν κάποια προβλήματα με τα πνευματικά δικαιώματα σε παγκόσμιο επίπεδο, θα παρέχεται η δυνατότητα να έχει πρόσβαση κανείς ή κατά περίπτωση να αγοράζει εκατομμύρια βιβλία από όλο τον κόσμο σε όλες τις γλώσσες. Παλιές και δισεύρετες εκδόσεις, αρχαία ελληνικά ή σανσκριτικά κείμενα, όλα στην οθόνη της ταμπλέτας μας. Κυκλοφορούν επίσης βιβλία ή περιοδικά που το καθένα είναι μια ξεχωριστή εφαρμογή με περισσότερες ενσωματωμένες δυνατότητες. Ας δούμε κάποια παραδείγματα. Αλλά και σε λεξικά μπορούμε να ανατρέξουμε. Για τα αρχαία ελληνικά υπάρχει το λεξικό Λεξιφάνης, που περιλαμβάνει εκτός των άλλων όλο το λεξικό των Little Scott Jones Mackenzie, το οποίο βέβαια μπορούμε να το έχουμε και σε μορφή PDF. Για τα λατινικά βρίσκουμε ανάμεσα σε πολλά άλλα και τα λεξικά Lexidium και Collins Latin. Η ελληνική εταιρεία Magenta έχει για το iPad ελληνοαγγλικό και ελληνογαλλικό λεξικό και πολλά ακόμη. Μας παρέχεται επίσης η δυνατότητα να έχουμε στη συσκευή τη μουσική μας, για παράδειγμα μελοποιημένη ποίηση ή ποιητές να απαγγέλουν ποίηματά τους και με τη βοήθεια φορητών ηχείων να βάζουμε τους μαθητές στην τάξη να τα ακούσουν στη διάρκεια του μαθήματος. Μπορούμε ακόμη να τους δείξουμε σχετικά βίντεο, αφού πρώτα συνδέσουμε την ταμπλέτα με το βιντεοπροβολέα του σχολείου. Για τη σύνδεση υπάρχουν πολλοί πρόσφοροι τρόποι, ακόμα και έξοδο για HDMI μπορούμε να βρούμε. Μέχρι στιγμής μιλήσαμε για κατανάλωση περιεχομένου στο iPad και γενικότερα στις ταμπλέτες. Μπορούμε, αν θελήσουμε, και να παράγουμε περιεχόμενο. Είμαστε σε θέση, για παράδειγμα, να δημιουργήσουμε έγγραφα όπως κάνουμε με το Microsoft Word, Excel, PowerPoint και πολλά άλλα. Οι αντίστοιχες εφαρμογές είναι πολλές.
Αν δυσκολευόμαστε να γράφουμε με το εικονικό πληκτρολόγιο, μπορούμε να συνδέσουμε ένα ενσύρματο ή ασύρματο καλύτερα πληκτρολόγιο και να γράφουμε με την άνεσή μας. Μπορούμε επίσης να ζωγραφίσουμε. Ή ακόμα να γράψουμε μουσική ή να ηχογραφήσουμε. Στο iPad ηχογράφησα για παράδειγμα και την παρουσίαση που παρακολουθείτε. In the sun and the rain we have walked. You can bury my heart, you can tear my mind, you can pull me apart today. Οι δυνατότητες που προσφέρονται είναι απεριόριστες. Και όσο θα εξαπλώνεται η χρήση τέτοιων συσκευών, τόσο θα γράφονται περισσότερες και καλύτερες εφαρμογές, applications, που θα εξυπηρετούν κάθε ανάγκη. Έχοντας στην κατοχή μου ένα iPad πάνω από ένα χρόνο τώρα, ο αρχικός ενθουσιασμός μου, αντί να ξεθυμαίνει, όλο και αυξάνεται. Το μόνο πρόβλημα που έχω αντιμετωπίσει μέχρι τώρα είναι ότι στο σπίτι υπάρχει μία μόνο τέτοια συσκευή που την επιβουλεύονται τα 4 υπόλοιπα μέλη της οικογένειας. Συνήθως κερδίζει τη μάχη ο 6χρονος μικρός μας γιος. Και ένα τελευταίο μειονέκτημα που ξέχασα να αναφέρω. It's not going to rain too much. You get your sneakers for Jen? The new Newsday app is better than the newspaper in all kinds of ways. Except for one.